Ο κύριος Κούδας είναι στην Ένωση Γιατρών ΕΣΥ Ηρακλείου. Κύριε Κούδα, καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα για τον Γεράκη σας και τους ακροατές σας. Ωραία. Πείτε μου για τη χθεσινή ημέρα, πραγματικά χαίρομαι που είστε καλά. Με τι είναι αυτό το οποίο εσείς εκλάβατε ή πήρατε ως μήνυμα από τον κύριο Χρυσοχοίδη? Πού είναι η λεπτή ισορροπία, οι κόκκινες γραμμές, οι πράσινες γραμμές, οι γκρι γραμμές, οι μαύρες γραμμές και όλα τα υπόλοιπα? Κοιτάξτε, κύριε Αντουλγεράκη, εγώ αυτό που κατάλαβα από τη χθεσινή συνάντηση είναι ότι για ακόμα μία φορά ο Υπουργός επί της ουσίας δεν υποσχέθηκε και δεν μπόρεσε να μας πείσει ότι θα προβάλλει, ότι θα έχει να πραγματοποιήσει μία λύση που πραγματικά θα βοηθήσει στην επίλυση των προβλημάτων του Βενιζελίου και όλων των υπόλοιπων νοσοκομείων και των περιφερειακών και του Παγνή φυσικά. Και αυτό το λέω γιατί φαντάζομαι στο ρεπορτάζ σας θα είπατε ότι η προσωρινή λύση που δίνει είναι να κανονίσει, να το πω έτσι, να έρθουν τρεις ιδιώτες στο Βενιζέλιο, οι αναισθησιολόγοι, με τους οποίους θα καταφέρει να αυξήσει τον αριθμό των χειρουργικών τραπεζιών μέσα στην ημέρα, και οι οποίοι όμως αυτοί θα είναι, τουλάχιστον χθες έτσι μας είπε, έχουν δεσμευτεί για τρεις μήνες. Δηλαδή πάλι μία από τα ίδια, εφόσον στην ουσία καταλαβαίνετε ότι αυτή είναι μία εμβαλωματική λύση. Βέβαια υποσχέθηκε ότι θα κάνει fast track, δηλαδή γρήγορες διαδικασίες για την προκήρυξη νέων θέσεων. Θέσεις βέβαια που, όπως ξέρετε εσείς πάρα πολύ καλά, έχουν προκηρυχθεί πάρα πολλές φορές χωρίς να παρουσιάζεται το αντίστοιχο ενδιαφέρον από τους συναδέλφους που θα πρέπει να καταλάβουν αυτές τις θέσεις. Και αυτό φυσικά δεν αφορά μόνο τους αναισθησιολόγους, αφορά πάρα πολλές ειδικότητες. Εκεί χθες στη συνάντηση όλοι οι συνάδελφοι από το Βενιζέλιο είπαν ότι προφανώς το θέμα των αναισθησιολόγων είναι η κορυφή του παγόβουνου. Αναφέρθηκαν περίπου γύρω στους 25 ειδικούς, ειδικευμένους δηλαδή γιατρούς, που σίγουρα λείπουν για να μπορέσει υποτυπωδώς να λειτουργήσει το Βενιζέλιο. Ο κ. Χρυσοχοίδης αυτό είπε, ότι αυτοί οι 25, ξέρω εγώ, πείτε μου ποιος είναι ο αριθμός, και υπόσχομαι ότι θα τους, τις θέσεις θα τις προκηρύξω. Αυτό που δεν είπε όμως και δεν διευκρίνησε είναι τι θα αλλάξει ώστε αυτές οι θέσεις να γίνουν πιο ελκυστικές και να μπορέσουν οι συνάδελφοι, να αποφασίσουν μάλλον οι συνάδελφοι, να τις διεκδικήσουν και να έρθουν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, που όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές και από την εκπομπή σας, αυτή τη στιγμή ένας πάρα πολύ κακός εργοδότης, ένας εργοδότης ο οποίος το προσωπικό του δεν το φροντίζει, δεν το εκτιμά, δεν είναι αντάξιος των αναγκών του κριτικού και του ελληνικού λαού, και που προφανώς πάρα πολλοί συνάδελφοι, όχι μόνο γιατροί, έτσι να το πούμε, ότι πλέον και νοσηλευτές παρετούνται και άλλες ειδικότητες, με αποτέλεσμα τα νοσοκομεία μας καθημερινά να αδειάζουν, είτε από αυτούς που αντικειμενικά παίρνουν σύνταξη, φεύγουν και τέλος πάντων τελειώνει η επαγγελματική τους δραστηριότητα, είτε με ανθρώπους όπως σας είπα που κουρασμένοι, εξουθενωμένοι με το γνωστό burnout, αποφασίζουν να ασχοληθούν με κάτι άλλο, ή στην περίπτωση των γιατρών αποφασίζουν, αυτό που γνωρίζουμε όλοι, να φύγουν στο εξωτερικό με καλύτερες συνθήκες και με καλύτερους μισθούς. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, επί της ουσίας, δεν έφερε λύσεις ο Υπουργός, απλά εξαιτίας και αυτής της μεγάλης κινητοποίησης που υπάρχει αυτή την ώρα, ενδεχόμενα λόγω των πολιτικών πιέσεων που ασκούνται, γι' αυτό το λόγο να ήρθε και στην Κρήτη, εξαιτίας ενδεχόμενα της δέσμευσης που είχε δώσει στον Περιφερειάρχη Κρήτης να βρέθηκε εδώ, διότι αυτό το οποίο αντιλαμβάνομαι από αυτά τα οποία λέτε είναι ότι δεν περιμένετε να λυθεί το θέμα μέσα στις επόμενες ημέρες, ή όπως είπε ο ίδιος και ακούσαμε ένα απόσπασμα από αυτά τα οποία είπε πριν από λίγο, περιμένει από την ιατρική υπηρεσία του Βενιζέλιου Νοσοκομείου συγκεκριμένες προτάσεις μέχρι το τέλος της εβδομάδας για τις ανάγκες που υπάρχουν σε κάποια τμήματα, έτσι ώστε να μπορέσουν οι θέσεις αυτές να καλυφθούν. Αλλά λέτε εσείς από τη δική σας την πλευρά, σαν Ένωση Νοσοκομειακών Γιατρών, ότι τετάξτε ρε παιδιά, εδώ να δείτε, είσαστε σαν εσύ ένας πολύ κακός εργοδότης. Δεν ξέρω, βάσει των κινήτρων που υπάρχουν μέχρι στιγμής, αν αυτά τα κίνητρα θα είναι ελκυστικά για να σταλεγωθούν αυτές οι θέσεις. Σωστά το καταλαβαίνω? Ναι, ακριβώς έτσι. Και για να είμαστε και ειλικρινείς, εγώ κατάλαβα ότι
ο Υπουργός κατέβηκε για να καθησυχάσει, όπως είπατε, τα πράγματα, να πει να κοιτάξετε, ήρθα, θα φροντίσω, θα κάνω, να δώσει μια προσωρινή λύση. Αλλά ξαναλέω, αυτές δεν είναι λύσεις σε ουσίας ή λύσεις που θα μπορέσουν να, να αναβαθμίσουν το Βενιζέλιο και τα υπόλοιπα νοσοκομεία σε βάθος χρόνου. Πάντως, αν μου επιτρέπετε, μια παρένθεση, ξέρετε, πολλές φορές η χρήση της γλώσσας μπορεί να σου περάσει άμεσα τα μηνύματα τα οποία θέλει να στείλει ο κάθε πολιτικός. Ναι, ήρθε χθες εδώ ενδεχόμενα για να κατευνάσει τις αντιδράσεις που υπάρχουν, γιατί έχει ξεσηκωθεί όλο το Ηράκλειο, σωματεία, σύλλογοι, γιατροί, νοσηλευτές, το σύνολο του υγειονομικού προσωπικού. Έχουμε μπροστά μας κινητοποιήσεις Δετάρτη, έχουμε μπροστά μας κινητοποιήσεις Παγκρίτιο Συλλαλητήριο επίσης την Παρασκευή στο κέντρο του Ηρακλείου. Είναι μια εβδομάδα για την υγεία, αλλά η δική του η γλώσσα και η ελληνική η γλώσσα είχε πάρα πολύ αμηχανία, λένε εκείνοι που μπορούν και διαβάζουν και μου το μετέφεραν στη χθεσινή ημέρα, και πάρα πολλά κενά για να μπορεί να γίνει πιστευτός, λένε οι επικοινωνιολόγοι, δεν το λέω εγώ, απλά το αναφέρω. Παρόλο που δεν έχω γνώση επικοινωνιολογίας, θα συμφωνήσω μαζί τους, έτσι είναι όπως τα λέτε. Και να σας πω και κάτι, όταν ο ίδιος ρώτησε τι θα νομίζετε ότι θα μπορούσα να κάνουμε, τέλος πάντων, με κάποιους γρήγορους ρυθμούς ώστε να δώσουμε κάποια κίνητρα, και του είπαμε για παράδειγμα κάτι πάρα πολύ απλό, ότι ένας γιατρός που τώρα κάνει πολλές εφημερίες χάνει το μισό από αυτά τα έσοδα, που δεν είχε πολλά, αλλά τέλος πάντων είναι κάποια έσοδα, τα χάνει από την εφορία, γιατί φορολογούνται αυτά τα χρήματα των εφημεριών, και είναι, ας πούμε, κέρδος από εμπορική δραστηριότητα, και του είπαμε φορολόγηση με καλύτερο δείκτη αυτές τις εφημερίες, ώστε να μένουν περισσότερα χρήματα και να είναι και ένα οικονομικό κίνητρο για τους γιατρούς. Και που, ξέρετε, αυτό είναι πάρα πολύ απλό και πολύ, νομίζω, και τον προϋπολογισμό δεν τον επιβαρύνει και τόσο πολύ. Ούτε καν αυτό η κυρία Δουλγεράκη δεν υποσχέθηκε, δεν είπε ναι θα το κάνω. Το άκουσε, το σημείωσε, αλλά υπόσχεση καμία δεν έδωσε. Όταν η Ένωση είπε, για παράδειγμα, ότι ξέρετε, έχουμε δύο αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας που λέει ότι οι περικοπές το χρόνο του μνημονίου στους μισθούς των γιατρών είναι παράνομες και οφείλει το ελληνικό κράτος να επιστρέψει τους μισθούς σε αυτή την κατάσταση, οι οποίοι μισθοί πλέον, κυρία Δουλγεράκη, όπως καταλαβαίνετε, με την ακρίβεια και τον πληθωρισμό που υπάρχει, δεν είναι τις τάξεις που ήταν πριν 10 και 11 χρόνια. Αλλά τέλος πάντων είναι μια βελτίωση. Ούτε γι' αυτό υποσχέθηκε. Που υπάρχει και δικαστική απόφαση και το ελληνικό δημόσιο παρανομεί. Θέλω να πω ότι συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπατε, ότι η μηχανία δεν ξέρω αν έδειξε, σίγουρα έδειξε αοριστία, και ότι δεν προτίθεται πραγματικά σε αυτή τη φάση, τουλάχιστον δεν ξέρω από τι θα γίνει, να με κάποιο τρόπο να δώσει λύσεις που όντως θα ενισχύσουν το εθνικό σύστημα υγείας. Κύριε Κούδα, αυτή η κατάσταση στο Βενιζέλιο νοσοκομείο, έχοντας εκ των έσω τη συνολική εικόνα, τι σημαίνει από την άλλη, έτσι όπως κινούνται τα πράγματα, για το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, και ποια είναι η επιβάρυνση σε ένα άλλο επιβαρημένο νοσοκομείο με μεγάλη υποχρηματοδότηση, υποστελέχωση κλπ? Κοιτάξτε, εδώ και καιρό και η κυβέρνηση είχε περιγράψει, η προηγούμενη που η σημερινή συνέχεια της, είχε περιγράψει ένα πλάνο πάρα πολύ συγκεκριμένο, και πλάνο το οποίο κατά τη γνώμη μας είναι ουσιαστικά υποβαθμισμένο όσον αφορά τις υπηρεσίες υγείας, και έλεγε ότι το ΠΑΓΝΗ θα πρέπει να λειτουργεί σαν ένα κέντρο με ακτίνες στα περιφερειακά άλλα νοσοκομεία και το Βενιζέλιο από ό,τι φαίνεται, που τα οποία θα κάνουν ένα τύπου διαλογή, και τα σοβαρά περιστατικά θα μαζεύονται στο ΠΑΓΝΗ. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το μοντέλο δεν μπορεί να λειτουργήσει, και αν λειτουργήσει πραγματικά θα σημαίνει υποβάθμιση υπηρεσιών, πραγματικά θα σημαίνει ότι ο πολίτης δεν θα μπορεί να βρει τη θεραπεία που πρέπει, και προφανώς αν γίνει αυτό, όπως καταλαβαίνετε, η επιβάρυνση του ΠΑΓΝΗ θα είναι τέτοια που δεν θα μπορούμε να ανταποκριθούμε. Αυτό το λέω για όλες τις ειδικότητες, να μην πούμε αυτό που έχουμε πει χιλιάδες φορές για τις μακραίες λίστες χειρουργείων ανθρώπων που πραγματικά υποφέρουν και δεν μπορούν να χειρουργηθούν. Είναι 2.500 περίπου για το Βενιζέλιο και γύρω στις 5.000-5.500 για το ΠΑΓΝΗ. Όλοι αυτοί οι χιλιάδες συμπολίτες μας πότε θα χειρουργηθούν?
Προφανώς θα ψάξουν στον ιδιωτικό τομέα, αλλά και ο ίδιος ο υπουργός είπε ότι κοιτάξτε, ο ιδιωτικός τομέας καταλαβαίνω ότι ψάχνει το εύκολο κέρδος, θα ασχοληθεί με εύκολα και γρήγορα χειρουργία, αλλά τα μεγάλα, τα σοβαρά πρέπει να τα κάνουν τα νοσοκομεία. Και έχει δίκιο, έτσι είναι. Ποιος θα τα κάνει? Ποιος οφείλει να ενισχύσει τους χειρουργικούς τομείς ώστε να μπορούν να ανταποκριθούν σε όλο αυτό το βάρος? Και όχι μόνο τους χειρουργικούς βέβαια, να μην πούμε για τους παθολογικούς τομείς, να μην πούμε για τους συναδέλφους στο Βενιζέλιο που ήδη είναι τσίμα-τσίμα σε αριθμό και με εντέλεσθε πηγαίνουν στο Ρέθυμνο για να εφημερέψουν ώστε να μην κλείσει εντελώς η παθολογική κλινική του Ρέθυμνου. Και γενικά η κατάσταση πραγματικά, εντάξει, και θα το πω και εκ μέρους και της κοινωνίας, έχει αργήσει να αντιδράσει, γιατί θυμάστε πολύ καλά και εσείς ίδια το έχετε αναδείξει πολλές φορές, οι συνεκαλυκτικές ενώσεις και η Ένωση των Γιατρών και το Σωματείο του Παγνή. Πάρα πολλές φορές είχαμε πει τα προηγούμενα χρόνια, η πανδημία το ανέδειξε σε όλο το μεγαλείο, ότι το σύστημα υγείας κάθε μέρα επιδεινωνόταν. Τώρα η μέρα που δεν πάει άλλο έχει φτάσει. Μάλιστα. Και ελπίζω απλά ότι θα μπορέσουμε με κάποιο τρόπο να σταματήσουμε αυτή την κατηφορική πορεία, να το πω έτσι. Μάλιστα. Ένα συγγνώμη λοιπόν που υπόθηκε για να υποθεί και τίποτα περισσότερο σε ό,τι έχει την κατάσταση της υγείας, με τα συλλαλητήρια να είναι μπροστά μας, τις κινητοποίησεις να είναι μπροστά μας, αύριο και την Παρασκευή εδώ στο Ηράκλειο. Ναι, κύριε Κούδα, είναι το τελευταίο που ρωτώ. Ναι, έτσι είναι. Αύριο 10 η ώρα στην πύλη του Βενιζελίου όλες οι μεγάλες συνεγαλιστικές ενώσεις και φυσικά των υγειονομικών αλλά και η υπόλοιπη κοινωνία καλούμε να μαζευτεί κόσμος και να δείξει και να αναδείξει ότι δεν δικαιολογείται. Είναι συνταξιούχοι, είναι ιδιωτικοί υπάλληλοι, είναι, ναι, με γονείς και κηδεμόνες ενώσεις γονέων και κηδεμόνων των σχολείων. Είναι πάρα πολύ απλά τα σωματεία τα οποία έχουν πει ότι θα πάρουν μέρος. Ναι, ναι, οι εκπαιδευτικοί, το Σωματείο των Ιδιωτικών Υπαλλήλων, στην ουσία από πλευράς κοινωνίας είναι ολόκληρο το Ηράκλειο. Νομίζω ότι και το Δημοτικό Συμβούλιο πήρε χθες απόφαση και τέλος πάντων έστω και τυπικά καλή σε αυτό το συλλαλητήριο, και φυσικά την Παρασκευή το απόγευμα στις 7 η ώρα στην Πλατεία Ελευθερίας υπάρχει αντίστοιχο συλλαλητήριο, γιατί κοιτάξτε να δείτε, αυτό το πράγμα πρέπει να έχει συνέχεια. Δηλαδή τώρα για 3 μήνες να αυξηθούν κατά 2 τραπέζια τα γενικά τραπέζια είναι κάτι καλό, αλλά είναι πάρα πάρα πολύ λίγο, όπως καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Και νομίζω ότι και ο λαός το θέμα της υγείας πρέπει να καταλάβει ότι είναι δικιά του υπόθεση και μαζί με τους υγειονομικούς, όχι βέβαια άμεσα γιατί δεν γίνεται, αλλά στο μέλλον θα πρέπει να έχει στο νου του ότι μόνο ένα αποκλειστικά δημόσιο δωρεάν σύστημα υγείας μπορεί να του παρέχει mm-hmm. αυτό που πρέπει και το έχει πληρώσει πάρα πολλές φορές, όπως έχουμε πει και από εσάς. Mm-hmm. Λοιπόν, κύριε Κούδα, σας ευχαριστώ για τις κουβέντες. Θα τα ξαναπούμε. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Γεια σας.